Λοιπόν, παιδες, hello, καλησπέρα. Επιστροφή για άλλο ένα βίντεο, κλασικό φαινόμενο από τους RetroX. Αυτή τη φορά δεν είναι live που θα περιμένατε. Θα επιστρέψουμε με ένα άλλο πιο δυνατό live για τον τίτλο. Θα μιλήσουμε, παιδιά, λίγο, να το πω σε εισαγωγικά, Γιάννη, Νίκο, review, να το πούμε, ή να το πω καλύτερα, η δική μας ματιά για το Indiana Jones. Τι λέτε εσείς? Η δική μας ματιά και όπως το έπαιξε ο καθένας, και να πω ότι και είσαι μας πρόλαβες, είσαι πρώτος το τερμάτισες, Βασίλη. Ναι. Έχω γράψει ήδη 40 ώρες. Να πούμε ότι θα είναι spoiler free. Έτσι. Εννοείται. Είσαι ο πρώτος. Ρε Βασίλη. Άφησε μας και μας κάτι. κάτι. Πω κάτι, ρε φίλε. Ρε παιδιά, Χριστούγεννα είναι. Ειλικρινά δεν προλαβαίνουμε, ρε φίλε. Δεν ξέρω, ρε παιδιά, Χριστούγεννα είναι. Λοιπόν, παιδιά, εγώ έχω να πω ότι μετά τις 40 ώρες, θα πω ένα γρήγορο spoiler free alert κατάσταση, μετά τις 40 ώρες που τερμάτισα το main story με κάτι παραδίπλα events, συνεχίζω να παίζω για να ολοκληρώσω 100%. Οπότε να πούμε ότι, για να μπούμε λίγο στο zoom, για να μην σας καθυστερούμε σε φάση spoilers, προτιμότερο να πούμε ότι, παιδιά, 40 χρόνια μετά από το πρώτο, θεωρητικά από την πρώτη ταινία, και περίπου, νομίζω, Νίκο, 20-22 χρόνια από το τελευταίο παιχνίδι που πρέπει να ήταν στο original, το Xbox, αν θυμάμαι, το Emperor's Tomb που είχε βγει, επιστρέφει, φίλε, το Indiana Jones σε τελείως, να πούμε, διαφορετική μορφή. Πολύ πιστεύω τα περιμένανε Uncharted, πολλοί θέλανε να είναι Tomb Raider. Ναι, να πούμε δυστυχώς, ότι έγινε η επιλογή η Machine Game Studios να ακολουθήσει του πρώτου προσώπου, την προοπτική του πρώτου προσώπου, που σωστά, ευχάριστα νομίζω ότι ήταν και η καλύτερη επιλογή για αυτό το πράγμα, γιατί πραγματικά όντως σε βάζει μέσα από τα μάτια του Indiana Jones. Έτσι. Θα έλεγα ότι δυστυχώς για κάποιους που, τι θέλω να πω, ότι νομίζανε ότι θα ήταν ένα παιχνίδι το οποίο δεν θα τους άρεσε, και πολύ, τι γίνεται, επειδή οι Machine Games όλοι την έχουμε συνηθίσει από την ξέφρενη δράση του Wolfenstein, είναι λογικό, ρε παιδιά, να φοβήθηκαν, θα το πω εγώ, στη φάση του ξενερώματος, ότι ένας Indiana Jones μπορεί να ήταν ένας Μπλάσκοβιτς που λέμε του Wolfenstein. Γι' αυτό πιστεύω έπεσε ο φόβος όλος. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε κι εσείς. Νομίζω ότι είναι αυτό που λες, Βασίλη, αλλά από την άλλη είναι και το άλλο, ότι ίσως και κάποιοι από αυτούς που το βλέπανε φοβούμενοι ότι πρώτου προσώπου, ότι δεν είχαν συνηθίσει ότι τέτοιο παιχνίδι θα μπορούσε να είναι τόσο πετυχημένο. Βέβαια, σωστά, να πούμε ότι ο Indiana Jones τι είναι? Είναι μια περιπέτεια. Αυτή η περιπέτεια δεν είναι shooting, δηλαδή δεν πάμε για ξέφρενο shooting. Σωστά. Δεν πάμε για ξέφρενη δράση σε μάχες. Έχει να κάνει σχέση λίγο με την εξυπνάδα, την αλεπουδίσια του Indiana Jones, να ξεφεύγει από καταστάσεις, ότι είναι και τυχερός λίγο, τον πάει και λίγο η τύχη, και το άλλο πάλι ότι από τις ταινίες που τον ξέρουμε τον Indiana Jones σαν χαρακτήρα, είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος χρησιμοποιεί, ας το πούμε έτσι, έρχεται σε περίεργες καταστάσεις, καθώς είναι αρχαιολόγος και ψάχνει περίεργα μυστικά, μεγάλα μυστικά, αλλά ταυτόχρονα βρίσκει και εφάνταστους τρόπους για να ξεφύγει από αυτές τις καταστάσεις. Είναι Δηλαδή γενικά μια σκούπα, αντισυμβατικός αρχαιολόγος, να πούμε καλύτερα. Θα πάρει μια σκούπα να το χτυπήσει τον άλλο στο κεφάλι, αντί να τον δείξει στην ταινία, ας πούμε, να είναι και καθηγητής πάνω απ' όλα, έτσι. Είναι και... Εντάξει, καθηγητής. Είναι καθηγητής αρχαιολόγος. Αυτό σου λέω, είναι αντισυμβατικός. Γιατί αν το βάλεις κάτω, είναι ένας καθηγητής αρχαιολόγος και παύλα ένας άνθρωπος ο οποίος του αρέσει η περιπέτεια. Και φυσικά του αρέσουν τα μπλεξίματα. Γι' αυτό είναι αυτό που είπε και ο Γιάννης, ότι συμφωνώ, προσπαθεί με το αλεπουδίσιο μυαλό του, να το πω κάπως έτσι, και με το, μπορώ να το πω, αμερικάνικο, αγγλικό χιούμορ, να αλλάξει λίγο μία περιπέτεια. Το κάνει πολύ καλά όμως αυτό. Σωστά. Τώρα σκεφτείτε ότι από το κυνηγή της χαμένης της Κιβωτού το 1981 μέχρι το 2024 να έρθει ένα παιχνίδι και να κρατήσει
το υφάκι, αυτό το image, όλα γενικά, το καλό συνοθήλεμα είναι τρομερό. Το πρώτο Indiana Jones, το ξέρετε ότι ήταν εντάξει, δεν το συζητάμε, η σειρά δεν άξιζε το 92, αλλά παιδιά... Ξέρεις ότι το πρώτο Indiana Jones ήταν το Riders of the Lost Ark το 1982 στο Atari 2600. Έτσι. Ναι, το πρώτο παιχνίδι. Τώρα, για την ιστορία, ας πούμε. Βεβαίως, καλά κάνεις. Τότε μιλάμε ότι βλέπαμε ένα μαστίγιο μαζί με έναν άνθρωπο που ήταν το ακριβώς το ίδιο. Το ίδιο χαρακτήρα, είναι όπως τα ανθρωπάκια που γράφαμε. Τα υπόλοιπα, όταν το έπαιζε κάποιος, τα υπόλοιπα τα βάζε το μυαλό. Φανταζόταν. Ναι. Κοίταξε μετά ήταν το The Lost Kingdom στο Commodore 64. Δηλαδή κρατάει χρόνια αυτή έτσι, να το πούμε αυτό έτσι, το πράγμα. Είναι από τα πιο παλιά franchise. Είναι από τα πιο παλιά franchise. Ναι, είναι από τα πιο παλιά franchise, παιδιά. Ναι, που όμως σπάνια έρχονται στην επιφάνεια. Έτσι. Δηλαδή δεν είναι ότι θα βγάλει κάθε 2-3 χρόνια, είναι ότι θα βγει, ξέρω εγώ. Είναι πολύ δύσκολο να ακολουθήσεις ένα τέτοιο franchise. Αυτό, μπράβο, ναι. Γιατί είναι αυτό που είπε ο Γιάννης. Δεν είναι ένας Nathan Drake ή μια Lara Croft ο Indiana Jones. Είναι πολύ πολύπλοκος ο χαρακτήρας του. Το οποίο ακριβώς βλέπουμε ότι η Machine Games, η σουηδική Machine Games, να πούμε κιόλας, έχει βάλει σωστά την πινελιά. Δεν πήγε να κάνει με την πεβατημένη οδό να κάνω ένα Uncharted, να κάνω ένα Tomb Raider, να κάνω κάτι άλλο, αλλά πήγε και έκανε ένα αντισυμβατικό παιχνίδι σε όλη την κατάσταση, δηλαδή πρώτου προσώπου, για να μπορέσει να μας βάλει, όπως το είπε και από την πρώτη φορά που ανακοινώθηκε, το κάναμε πρώτου προσώπου για να σας βάλουμε να νιώσετε ότι είστε Indiana Jones. Εντάξει, και γι' αυτό θα το έλεγα, δεν ξέρω αν συμφωνείς και εσύ Γιάννη και Νίκο, ότι πάνω κάτω το θα πω ότι έχει... το κατάφερε. Για να το κατηγοροποιήσουμε και λίγο για να μην χάνεται και ο κόσμος. Ας το πάμε έτσι. Το καταφέρνει αυτό, δηλαδή μας βάζει μέσα από τα μάτια του Indiana Jones. Παιδιά, το καταφέρνει. Και για το κάνει εκπληκτικά. Για πλάκα, αυτό που λέει για πλάκα. Οι κινήσεις του, ο τρόπος που ψάχνεις αντικείμενα, αλληλεπιδράς με το περιβάλλον, είναι immersive. Ταυτόχρονα όμως είναι gaming, δηλαδή είναι gameplayακός, δηλαδή σε φτιάχνει ο τρόπος με τον οποίο γίνεται όλο αυτό το πράγμα που δουλεύουν οι μηχανισμοί του, από το melee, το stealth και τα λοιπά. Να πούμε κάτι, το stealth του παιχνιδιού δεν είναι επίπεδο Splinter Cell, είναι ένα stealth παιχνίδι το οποίο... Εγώ θα έλεγα επίπεδο Dishonored. Ναι, είναι επίπεδο Dishonored, αλλά πατάει στη λογική ότι σου λέει έχει σε κάποια σημεία τα περίεργα του, ανάλογα και το βαθμό δυσκολίας που θα επιλέξει ο παίκτης, αλλά επί της ουσίας είναι ένα stealth, είναι διασκεδαστικό, γιατί έχεις μηχανισμούς, θα πάρεις τη σκούπα, θα πάρεις ένα μπουκάλι, δηλαδή έχει το γέλιο του. Ένα φτιάρι, ένα μπουκάλι, οτιδήποτε. Έχει όμως, όταν βρεθείς σε δύσκολη θέση και δεν έχεις πολλά, ότι μπορεί να χρησιμοποιήσεις το πιστόλι σου, να το γυρίσεις ανάποδα για να το χτυπήσεις. Εάν σπάσει το πιστόλι σου, έχεις repair kit ή πρέπει να ξαναπάς πίσω να βρεις κάποιο αντικείμενο να το χτυπήσεις. Δηλαδή έχει και τις στιγμές του, τις οποίες έχει πρόκληση. Ανάλογα βέβαια και το επίπεδο δυσκολίας, έτσι, που θα επιλέξει ο παίκτης. Το βλέπουμε ότι κινείσαι δεν θα πούμε τελείως open world, δεν μπορούμε να το πούμε ότι είναι open world, είναι semi-open world ουσιαστικά, να το πούμε. Κινείσαι έτσι στο χώρο, ώστε το gameplay π.χ. και το συζητήσαμε και με σένα και με τον Νίκο και με τον Βασίλη, ο καθένας παίζει ακριβώς όπως θέλει. Θέλεις stealth, θέλεις να τα γαζώσεις όλα, θέλεις να παίξεις ένα on the mix, το κάνεις. Αυτό είναι το καλύτερο της υπόθεσης. Να πούμε αυτό είναι που φέρνει το παιχνίδι στα πολύ παραπάνω από ό,τι περιμέναμε. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι, πώς να το πω, είναι το Wolfenstein, το νέο Wolfenstein που έμπαινε μέσα ο Μπλάσκοβιτς και σκότωνε. Αυτό είναι το καλό. Αυτό. Και είναι και γι' αυτό ότι είναι πολλοί που φοβήθηκαν ότι όταν είδανε τη Machine Head, φοβήθηκαν ότι αυτό θα ήταν η Indiana Jones. Εγώ πιστεύω ότι αυτό θα ήταν όλο το θέμα που τα βλέπαμε κι εμείς, που λέγανε γιατί να μην γίνει τρίτο πρόσωπο, να πούμε γιατί ότι να μην γίνει έτσι. Κάποια traversal σημεία τα οποία
όταν θα χρησιμοποιήσει το μαστίγιο, γιατί το μαστίγιο χρησιμοποιείται για πολλά πράγματα. Έχει κάποιες τραβέλες ασκήνες από τρίτου σε πρώτου προσώπου όταν κάνεις μετακινήσεις, κρεμιές, αν προσπαθείς να ανέβεις κάποιο τείχομα κτλ. Δηλαδή το μαστίγιο έχει πολύ ενεργό ρόλο του Indiana Jones και στη μάχη. Όπως στην ταινία. Εντάξει, του δώσανε πολύ έμφαση. Και πρακτικά. Το καλό είναι ότι αναβαθμίζεται κιόλας. Μην φανταστείτε αναβαθμίζεται, παίρνουμε μεγαλύτερο μαστίγιο. Αναβαθμίζεται και καλά σου λέει ότι όταν το χτυπάς, παράδειγμα τον εχθρό, θα πέφτει κάτω με το μαστίγιο, θα πέφτει κάτω το όπλο. Δεν έχει δηλαδή να πείτε ότι αναβαθμίζεται σε όπως το Castlevania. Μικρές λεπτομέρειες που αναβαθμίζουν το quality of life για τον παίκτη. Το θέμα είναι για να μην χαλάσει η συνταγή του παιχνιδιού προς το ανθρώπινο επίπεδο. Εγώ θα πω όμως κάτι, σαν ιστορικό, επειδή λίγοι το ξέρουν και το έχουμε συζητήσει, ότι παιδιά να ξέρετε κάτι, οι Machine Games, και επειδή είμαστε πάρα πολύ σε αυτό το κανάλι πάνω από 30 χρονών θεωρητικά, γιατί εντάξει δεν το συζητάμε, να ξέρετε κάτι, οι πολλά ιδρυτικά μέλη της Machine Head είναι από το παλιό το στούντιο το Starbreeze. Το Starbreeze, παιδιά, όποιος το θυμάται, έβγαζε το Chronicles of Riddick, το Escape from Butcher Bay του 2000. Κάτι που θέλουμε να ξαναδούμε. Ακριβώς. Όποιος το θυμάται αυτό το παιχνίδι θα δει ότι έχει κάποια κοινά στοιχεία με το Indiana Jones. Ο Riddick, επί της ουσίας, σαν κινήσεις, πέρα, εντάξει, εννοείται ότι έχει... Είναι κυρίως μήλιο ο Riddick, έτσι. Δεν χρησιμοποιεί πιστόλια. Όχι, είναι μόνο, αν θυμάμαι καλά, ο Riddick είχε μόνο ένα μαχαίρι. Που είχε τίποτα. Λοιπόν, και τις ικανότητες που είχε λόγω της όρασης και τα λοιπά. Δηλαδή, το ξέρουν πώς είναι. Δεν είναι χαζοί, ξέρουν πώς μπορούν να το κάνουν. Απλώς, το ζητούμενο για αυτό το παιχνίδι ήταν πώς θα σε βάλει μέσα από τα μάτια του Indiana Jones την αίσθηση στον παίχτη ότι θα έχει αυτό το πράγμα. Να πούμε κάτι. Δεν είναι μόνο την αίσθηση, και πώς θα σου φέρει το χώρο. Δηλαδή η οπτική, το χρονοχώρο, δηλαδή πώς θα κολλήσει τις ταινίες. Το πρώτο βασικό. Το πρώτο κομμάτι ότι ναι, σε βάζει μέσα από τα μάτια του Indiana Jones. Ναι, το καταφέρνει. Σε βάζει. Δουλεύει καταπληκτικά αυτό που έχουν κάνει. Το δεύτερο, τα περιβάλλοντα. Τα περιβάλλοντα σε συνδυασμό με την προοπτική πρώτου προσώπου και το still gameplay που έχει είναι εκπληκτικά. Είναι από τα καλύτερα σχεδιασμένα περιβάλλοντα που έχω δει σε video games. Οι χώροι. Πας στο Βατικανό. Δεν θα πούμε άλλους χώρους γιατί θα κάνουμε spoiler. Απλά επειδή λίγο πολύ έχει αναφερθεί ότι πας και στο Βατικανό, μιλάμε για εκπληκτικό σχεδιασμό στις τοποθεσίες. Να το πούμε ότι δεν είναι όλο το κρατήδιο του Βατικανού, είναι ένα κομμάτι. Ναι, ένα κομμάτι. Δεν περιμένετε να πάτε στην πλατεία του Αποστόλου Παύλου, π.χ. Δεν είναι του Πέτρου, δεν θα το δείτε. Δεν θα κάνουν περιήγηση στο Βατικανό. Να ξέρετε, δεν έχει τέτοια περιήγηση. Έχει όμως τα κρυφά μέρη του Βατικανού την περιήγηση. Και αυτό είναι που κάνει την άγρια μορφή της. Αυτό που μένα μου άρεσε, μου αρέσει το παιχνίδι τέλος πάντων, είναι το εξής. Μέσα και από την προοπτική του πρώτου προσώπου είναι φοβερή η εναλλαγή της ατμόσφαιρας. Έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά στο σχεδιασμό των επιπέδων, το level design. Ανοίγεις shortcuts, μπορείς να προσεγγίσεις με διαφορετικό τρόπο κάποια σημεία. Δεν χρειάζεται να πας μόνο από αυτό το σημείο, μπορεί να πας και από αλλού. Υπάρχουν 2 και 3 σημεία τα οποία μπορείς να πας σε ένα χώρο. Δεν είναι απαραίτητα ένα. Δεν είναι linear στην λογική του πώς θα προσεγγίσεις μια αποστολή. Αυτό που είπε ο Βασίλης πριν όσον αφορά για το stealth, να πούμε ότι το stealth του, αυτό είναι η ομορφιά του. Δηλαδή δεν είναι stealth παιχνίδι το Indiana Jones. Μπορείς να παίξεις stealth. Άμα είσαι μάγκας, μπορείς να πας και βούρς τον πατσά και να πυροβολάς και αν είσαι καλός. Καταρχήν να πούμε κάτι, δεν είναι Doom, οπότε μην περιμένετε να δείτε executions και τα συναφή. Να πούμε κάτι για τους μηχανισμούς, τα όπλα έχουν πολύ συγκεκριμένο, δηλαδή ανάλογα τι όπλο θα έχεις στα χέρια σου, έχουν πολύ συγκεκριμένη χρήση. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι με αυτό το όπλο έχει κάποιους περιορισμούς. Ξέρεις ότι έχει 20 σφαίρες. Δεν το παίρνεις μαζί σου. Ναι. Το μόνο όπλο που έχεις μαζί σου με συνέχεια είναι το revolver. Το κλασικό πιστόλι που έχει μαζί του Indiana Jones. Ναι. Μπορεί να είναι και άδειο. Είναι ρεαλιστικό. Δηλαδή την ώρα που θα τραβήξει και θα αδειάσει ο μήλος, να αδειάσει τις σφαίρες και να βάλει μία-μία τις σφαίρες, πρέπει να το ξανασκεφτείτε αν θα χρησιμοποιήσετε το όπλο.
Ή πόσες σφαίρες θα χρησιμοποιήσει για το όπλο, γιατί είναι αργό, είναι ρεαλιστικό. Είναι όπως στην ταινία, τα ίδια και στην ταινία τα ίδια. Ναι, και στην πραγματικότητα. Πάντα έμενα από σφαίρες. Ναι, στην πραγματικότητα αυτό συμβαίνει. Για να βάλεις σε ένα μήλο, σε πιστόλι, σφαίρες, να τις βγάλεις μία-μία και να τις βάλεις μία-μία. Δεν είναι απλό. Συνεπώς, χρειάζεται λίγο τακτική. Πώς θα ακολουθήσει ο παίχτης. Μπορεί να πάει το μεγαλύτερο μέρος ενός μέρους με stealth και στο τέλος να μείνουν 1-2 ας πούμε και να πάει κατευθείαν. Να μην χρησιμοποιήσει stealth. Γιατί νιώθει ότι μπορεί να το βγάλει εις πέρας. Το καλό είναι να πούμε ότι το παιχνίδι σας προειδεάζει για τον τρόπο παιχνιδιού που θέλετε να παίξετε. Οι λάτρες του Indiana Jones της περιπέτειας θα το παίξουν stealth. Τι εννοώ stealth, αργά, πια. Οι λάτρες. Οι νέοι που δεν ξέρουν τον Indiana Jones μάλλον θα το πάνε στυλ Wolfenstein. Που μπορεί αυτό να τους κακοφανεί. Αυτό είναι το μέγα δηλαδή. Δεν θα βγει Wolfenstein. Μπράβο. Ναι, εντάξει, σου λέω και γάλα ότι μπορεί να το παίξουν έτσι. Γιατί είναι το θέμα ότι υπάρχει, επειδή λέγεται Machine Games, νομίζουν ότι είναι Wolfenstein ή ότι είναι κάτι άλλο. Όπως και στο Butcher Bay, θυμάστε πόσο αργό ήταν το παιχνίδι. Το θέμα είναι ότι εδώ πέρα υπάρχουν οι κλειστές μάχες και οι ανοιχτές μάχες. Τι εννοώ κλειστές μάχες και οι ανοιχτές μάχες. Κλειστή μάχη θα παίξεις χέρι με χέρι, π.χ. μέσα σε ένα σπίτι για να γλιτώσεις από την περίπολο που θα σε δει. Οι ανοιχτές μάχες είναι ότι αυτό που λέμε ότι πας και αρχίζεις τρως έναν, φτιάρι, γκασμάδες, ντενεκέδες, σκούπες, κιθάρες, μπουκάλια. Ανοιχτήρια. Ναι, καρέκλες, τραπέζια, μπαμπού, ξέρεις τα ό,τι πάντα. μπορεί να χτυπήσεις πάνω στο κεφάλι ενός ανθρώπου να τον αφήσεις ανέστητο, κυριολεκτικά το πιάνεις στα χέρια του. Καταρχήν να πούμε ότι υπάρχει τεράστια γκάμα αντικειμένων που παίρνει. Δηλαδή σχεδόν τα πάντα τα παίρνει με το χέρι ο Διάννα. Και είναι τρομακτικό γιατί στις περισσότερες φορές έχει και ατάκα. Χτυπάς π.χ. τον άλλο με το φτιάρι και σου λέει δεν πρέπει να το είδες π.χ. αυτό. Κάτι τέτοιες οι οποίες είναι οι ατάκες μέσα από το ίδιο από την ίδια την ψυχή θα πω εγώ του Indiana Jones, του χαρακτήρα του Indiana Jones, του ίδιου του Harrison Ford. Παρόλο που δεν είναι ο Harrison Ford, είχε πολύ χιούμορ. Είχε χιούμορ για το παιχνίδι, χιούμορ. Ναι, να πούμε επειδή κάποιοι παραπονεθήκαν γενικά για το stealth, δεν καταλάβανε ότι παίζεις stealth, μπορεί να κάνεις συνδυασμό του gameplay που σου δίνει τις δυνατότητες των διαφορετικών gameplay. Μπορεί να θες να πυροβολήσεις, θες να κάνεις stealth, εσύ διαλέγεις. Να πούμε κάτι, το παιχνίδι έχει κάτι, εμένα μου άρεσε και στον Νίκο, άρεσε και στο Βασίλη, πιστεύω θα άρεσε και σε πολύ κόσμο που το έπαιξε το παιχνίδι. Υπάρχουν κάποια σκυλιά, υλικόσκυλα, τα οποία απαγορεύεται, δεν μπορεί να τα πυροβολήσεις. Μόνο μπορεί να χρησιμοποιήσεις το μαστί για τη ζωοφιλία, έτσι. Έχει γίνει από το παιχνίδι. Μπορεί να χρησιμοποιήσεις λίγο το μαστί για να τα εκφοβήσεις, να κάνουν πίσω και φοβούνται και καλά και μαζεύονται, ή να πυροβολήσεις στον αέρα. Δεν μπορεί να κάνεις κάτι άλλο. Όπως αξίζει να πούμε ότι δεν έχει στάλα αίματος μέσα το παιχνίδι καθόλου. Έχει όταν χτυπάς τους αντιπάλους με τον πιστόλι, με κάποιο όπλο κτλ. Αλλά είναι περιορισμένο πολύ, ίσα ίσα για να βλέπεις ότι χτυπάς. Ακριβώς. Τι εννοώ για τη στάλα αίματος. Δεν θα δεις να πετάγεται αίμα όταν θα τον πυροβολήσεις. Ναι, δεν έχει γκορ. Τον άλλον. Γιατί θέλει να κρατήσει το ηλικιακό κομμάτι χαμηλά. Τον περιορισμό. Δεν θέλει δηλαδή να το κάνει ένα παιχνίδι που θα είναι πάνω από 18 χρονών. Θέλει να το κρατήσει χαμηλά για να το απολαύσουν. Όπως άλλωστε και όλες οι ταινίες του Indiana Jones ήταν ουσιαστικά πάνω από 12. Να πω όμως ότι εμένα δεν μου χάλασε σε καμία περίπτωση. Δηλαδή δεν ζήτησα εγώ κάτι παραπάνω. Δηλαδή δεν με ένοιαζε. Έτσι. Γιάννη. Παιδιά, εντάξει, το παιχνίδι σε κερδίζει με το που το ξεκινήσεις από το πανεπιστήμιο, γενικά από το μουσείο που στην ουσία είναι το γραφείο του Indiana Jones και εκεί έχουμε και την πρώτη ουσιαστικά μάχη. Ναι, είναι η πρώτη ας πούμε μάχη, ναι, και παιδιά πραγματικά σας μιλάω, εγώ ήμουν έκπληκτος με όλο αυτό, έτσι. Με το πώς έπεφτει η βροχή, με το πώς ξέρω εγώ η ατμόσφαιρα σκοτίνιαζε, με το πόσο Indiana Jones προσέδειξε όλο αυτό το να βρει, εντάξει τώρα μην κάνουμε spoiler, το να βρει αυτό το συγκεκριμένο αντικείμενο, ή ο Μάρκους που ήταν εκεί που σου μιλούσε και παιδιά, εντάξει, ήταν βγαλμένο την ταινία, έτσι, και μιλάμε ένα Indiana Jones που μπορεί άνετα να γίνει σενάριο ταινίας. Να πούμε ότι για πάρα πολλούς
να πούμε ότι την ιστορία την έχει γράψει για το παιχνίδι ο Todd Howard και να πούμε ότι έχει πάρει διθυράβους γιατί τουλάχιστον από τις τελευταίες ταινίες Indiana Jones θεωρείται μακράν καλύτερη ιστορία. Δηλαδή αν θα μπορούσαν να κάνουν adaptation το παιχνίδι σε ταινία. Το θέμα είναι ότι αυτό που λες, ότι αυτό που έγραψε ο Todd Howard είχε τη βοήθεια του, από ό,τι είπανε, της Lucasfilms και του George Lucas. Ουσιαστικά είναι και η Lucasfilms που ανήκει πια στην Disney και ο George Lucas που έγραψε τα αρχικά. Αλλά παιδιά, αυτό που κάνει η Machine Games, η Bethesda, ο Howard, όποιος θέλετε πείτε το, να ξεκινάει το tutorial με την ξαναδημιουργία του The Riders of the Lost Ark, να κάνει τη σκηνή που μπαίνεις να πάρεις και να σας κυνηγάει ο γκόλιθος που λέμε στο τέλος, αυτό ήταν ότι καλύτερο tutorial υπήρχε. Ναι. Εντάξει. Και το κορυφαίο είναι ότι μπαίνεις κατευθείαν στο zoom, δηλαδή δεν πετάει κάποια εναλλακτική σκηνή, κάποιο cinematic που έχουμε. Όχι, αλλά ήταν πολύ έξυπνο, Βασίλη, να το τραβήξουν από την ταινία αυτό. Εγώ δηλαδή έμεινα λίγο, ξέρεις, δηλαδή... Δεν σου έδωσε, Ρενίκο, το ρυθμό αμέσως του παιχνιδιού να μπει? Ναι, εγώ νομίζω ότι ξεκίνησα, ας πούμε, να παίζω. Δεν το κατάλαβα. Ναι, το παιχνίδι κάνει κάτι πάρα πολύ καλά, σε βάζει κατευθείαν στη φιλοσοφία του και στη λογική του. Και με τον τρόπο που το κάνει, σου πετά... Δηλαδή, μέσα σε λίγα λεπτά, με το που κινείς τον Indiana Jones, με τον τρόπο που το κάνει το παιχνίδι και σε βάζει μέσα στη φιλοσοφία του, καταλαβαίνεις ότι παίζει Indiana Jones. Δηλαδή, ξεχωρίζει. Που σημαίνει, με όλα αυτά που έχουμε πει μέχρι στιγμής, ότι ναι, το πετυχαίνει στο μέγιστο βαθμό που μπορεί να είναι δυνατόν να σε βάλει μέσα από τα μάτια του Indiana Jones. Αυτό βοηθάει περαιτέρω ότι ο Troy Baker κάνει καταπληκτική δουλειά να ενσαρκώσει τη φωνή του Indiana Jones. Δηλαδή, οι ατάκες που λέει ο Βασίλης κατά την ώρα που χτυπάς, κάνεις μια τελειωτική κίνηση να τον αφήσεις στο πάτωμα, ξέρω, για να προχωρήσεις την πρόοδο του παιχνιδιού, τους εχθρούς. Σου έχει καταφέρει και έχει ενσαρκώσει. Παίζει Indiana Jones. Έβγε στον Troy Baker. Πραγματικά καταπληκτική δουλειά. Όντως είναι από τους κορυφαίους voice-over artists στην game βιομηχανία. Δήλωσε ότι ήταν όνειρο ζωής, λέει, να κάνω, λέει, αυτόν τον ήρωα. Νομίζω ότι για πολλούς voice-over artists, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν ικανοί όσο ο Troy Baker να το κάνουν. Έτσι. Το πιστεύω. Είναι η φωνή του Harrison Ford. Προσπαθείς να πετύχεις τη φωνή του Harrison Ford. Προσπαθείς να μπεις στο ρόλο του Harrison Ford. Αυτό είναι το τεράστιο πράγμα. Και ξέρετε ποιο είναι το χειρότερο που μπορείς να καταλάβεις, το χειρότερο υπό καλής έννοιας. Ότι είναι ο Troy Baker που σου λέει, που μπαίνει στη φωνή και εσύ είσαι όλο το υπόλοιπο κορμί. Εκεί είναι που ανατριχιάζεις. Μαστίγια, να σκαρφαλώσεις, να αντιμετωπίσεις, να πεις την ατάκα. Εάν, εγώ δηλαδή παράδειγμα πολλές φορές το έπαιζα παιδιά 2,5 ώρα το βράδυ και 3 που είχα την απόλυτη ηρεμία, έβαζα ακουστικά, ξεχνούσα τα πάντα γύρω μου και νόμιζα ότι π.χ. ήμουν μέσα στο Βατικανό. Να πούμε ότι το sound design του παιχνιδιού είναι εξαιρετικό. Εξαιρετικό το sound design. Πάρα πολύ καθαρό, σωστό, με... κατευθυντικότητα σωστή, ο ήχος είναι μελετημένο. Ο ήχος έχει το καλό. Έχει πάρει τα παλιά vibes και beats που λέμε από τις ταινίες, συν το κλασικό, δεν συζητάμε, και το κλασικό intro που λέμε, το Indiana Jones που το παίζει σε πολλές φορές και το πετάει, το τοποθετεί, να το πω σωστά, ανάλογα σε 5-10 καταστάσεις. Αυτό είναι ότι πιο όμορφο. Εντάξει, εγώ στο stream που έκανα στα παιδιά είχα βάλει το streamer mode on, ώστε να μην έχουμε τα προβλήματα του copyright, αλλά όσα παιδιά μπήκαν, παίξανε και το είχαν ανοιχτό τον ήχο, καταλάβανε αμέσως ότι όταν έκανες μια ταρζανιά που λέμε στα ελληνικά με τον Indiana Jones, έμπαινε και γνωστή μουσική. Ναι, δίνει μια αυθεντικότητα αυτό και σε πάει όντως στις παλιές καλές ταινίες του Indiana Jones, δηλαδή σε βάζει μέσα στην ατμόσφαιρα. Κάτι να πω για παιδιά, σεβασμός του τίτλου τώρα, δεν είναι. Η Machine Games σεβάστηκε το τίτλου. Να πω κάτι για το level design. Ναι. Να πω κάτι για το level design, γιατί το level design με τον τρόπο που έχει φτιαχτεί έχει καταπληκτικές εναλλαγές ατμόσφαιρας. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Π.χ. είσαι στο Βατικανό. Δεν θα κάνω spoiler, αλλά εκεί που είσαι στο Βατικανό, μιλάμε μια εποχή που πλέον έχει αναλάβει ο φασισμός στην Ιταλία
Έχουν μπει οι φασίστες. Ο Μουσολίνι με τους φασίστες στρατιώτες μέσα στο Βατικανό. Έχουν κατασκηνώσει και έχει κάποιες περιοχές που είναι restricted. Ακριβώς. Να πούμε λίγο μια ανωτελεία. Τους εχθρούς και καλά τους λέει fascist. Και καλά. Και τους Ναζί. Είναι οι Ναζί και οι φασίστες. Τους έχει έτσι. Δεν τους χαρακτηρίζει αλλιώς γιατί υπήρχε πρόβλημα μετά. Να πούμε ότι κατά την ώρα που κάνει stealth, ας πούμε, ακούς τι λένε. Μιλάνε στα Ιταλικά, έχεις και σου έχει υπότιτλους στα Αγγλικά, το ίδιο και οι Γερμανοί, οι Ναζί, ας πούμε. Έχεις δηλαδή μια επαφή, παίζει ρόλο και η κατευθυντικότητα του ήχου, δηλαδή το έχουν κάνει, είναι ζωντανό. Τώρα τι γίνεται, τι θέλω να πω για το Βατικανό. Έχει κάποια σημεία που είναι ένα σύνολο τώρα αυτών των τριών πραγμάτων που αναφέραμε. Ήχος, η ματιά μέσα από τα μάτια του Indiana Jones και το level design του. Δηλαδή, εκεί που ξαφνικά έχεις μια αποστολή, ας πούμε, ξαφνικά σου βγαίνει ότι μάλλον πρέπει να ψάξω αυτό. Και ξαφνικά αυτό βρίσκεται, είναι μέσα στα μυστικά, στα καταγόγια του Βατικανού. Και ξαφνικά μπαίνει σε μια κρύπτη, ας πούμε. Αλλάζει η ατμόσφαιρα. Ναι, αλλάζει η ατμόσφαιρα. Είναι οι φωτισμοί, οι σκιές. Και εδώ ερχόμαστε, δηλαδή το level design είναι στα πλαίσια ότι παίζω ένα παιχνίδι, αλλά με την άλλη σου φέρνει και ένα ρεαλισμό, σου φέρνει ένα, ξέρεις, αυτό το πράγμα ότι ένας αρχαιολόγος που ψάχνει το μυστήριο. Δηλαδή αλλάζει η ατμόσφαιρα ξαφνικά. Η πρώτη προσώπου ματιά είναι τέλεια, γιατί μιλάμε για ένα παιχνίδι που είναι γεμάτο puzzles. Πέρα από το σύστημα μάχης που έχει και τους διαφορετικούς τρόπους προσέγγισης που μπορείς να κάνεις, έχει και τα puzzles. Τα puzzles έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Ένα μικρό spoiler. Υπάρχει η γνωστή νεκρόπολη, θα πούμε. Εκεί όταν θα μπείτε, που είναι οι κάτω ακριβώς, οι κατακόμβες που λένε στο Βατικανό. Παιδιά, αυτό που λέει ο Γιάννης, με το που θα μπείτε, και ο Νίκος όταν τους είπα παιδιά, μπήκα εκεί πέρα, και όταν μπήκε ο Νίκος, όταν θα μπείτε εκεί πέρα, το παιχνίδι αλλάζει τελείως. Η ατμόσφαιρα που μπαίνει, παρέα με την σωστή άψογη συνοδεία του ήχου, τον εφέ και ό,τι μπορείς να κάνεις εκεί μέσα, θεωρείς ότι ξαφνικά το παιχνίδι πέρασε σε άλλο επίπεδο. Δηλαδή, και βάζοντας ότι, παιδιά, θα σας πω κάτι απλά, το Βατικανό πολλές φορές νομίζετε ότι είστε σε ένα μεγάλο λαβύρινθο sandbox καταστάσεις, να εξερευνήσεις τα πάντα. Ναι. Είναι τρομακτικό αυτό, και μιλάμε τώρα για μία πίστα, δεν μιλάμε για τις υπόλοιπες. Είναι και αυτό δηλαδή μέσα, να έχεις το φόβο. Τους φασίστες που λέει ότι και καλά, που λέει ο Γιάννης, να σε παρακολουθούν, να περνάνε από πάνω, να βλέπεις ότι από πάνω αλλάζει, επειδή πέρασε κάποιος, αλλάζει ο φωτισμός, να ανάβεις δάδες για να μπορέσεις να δεις το χώρο σου. Αυτά όλα δεν θα είχαν το ίδιο σκεπτικό αν θα ήταν τρίτου προσώπου. Δεν θα σε βάζαν στην ψυχολογία του ήρωα. Απλά θα σε βάζανε στην ψυχολογία του περιβάλλοντος. Να πω κάτι, ότι στο τρίτο προσώπου θα είχαν πάρα πολύ στα puzzles. Θα είχαν πάρα πολύ. Γιατί από πρώτη προσώπου... Ναι, είναι τέτοια τα puzzle που έχει, τα οποία έχουν φοβερή λεπτομέρεια και τα βλέπεις από πρώτη ματιά και σε διευκολύνει αυτό. Κάτι που δεν συμβαίνει με το τρίτο προσώπου. Θα μου πεις, από τρίτο προσώπου μπορούσε να το γυρνάει πρώτο προσώπου. Όχι, παιδιά, είναι καμία σχέση. Δηλαδή, πραγματικά έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Και είχα πραγματικά απορία πώς θα το πετυχαίναν αυτό. Πολλοί είχαν την απορία, όχι μόνο εσύ. Κοίταξε. Θα σου πω, πολλοί είχαν την απορία και πολλοί διάβασα σχόλια ότι και καλά ρε φίλε, γιατί έφτιαξες, το βάλανε και καλά όταν είδα, όπως έχουμε δει και στο τρίλ, που σκαρφαλώνει π.χ. σε τείχους που γίνεται τρίτου πρόσωπου, και λέει ένας, δυστυχώς είδα και κακά σχόλια, λέει εντάξει, λέει, φτιάξανε, λέει, ένα χαρακτήρα, λέει, δεν έπρεπε να το δείξουν το μοντέλο. Όχι ρε φίλε, το επιλέξανε γιατί πόσο πιο όμορφα θα ήταν να είναι τρίτου προσώπου και να σκαρφαλώνεις, αντί να είναι πρώτο προσώπου και να ανεβαίνεις. Αν θέλεις πρώτο, δεν ήθελα να πάνε να κάνουν κόπια κάτι άλλο. Ακριβώς. Μπήκαν ουσιαστικά σε ένα τρυπάκι. Γι' αυτό η Machine Games πιστεύω ήταν και ένα στοίχημα για αυτήν. Ότι θα το κάνω έτσι και δεν νομίζω. Και πιστεύω θα τα καταφέρω. Ξέρω και, εγώ. Το κατάφερε. Είπες το σωστό. Στοίχημα. Έβαλα ένα στοίχημα. Δεν θέλω να μου πούνε ότι κοίταξε να δεις. Εγώ παίζω ένα Uncharted, εγώ παίζω άλλο ένα. Ξέρω εγώ. Δεν ήθελε. Ένα Tomb Raider. Να πούμε
ότι ναι, σεβόμαστε αυτά τα παιχνίδια, καταπληκτικά παιχνίδια, Uncharted, Tomb Raider κτλ. Αλλά παιδιά, αυτό που έχει κάνει η Machine Games δεν έχει καμία απολύτως σχέση με το Uncharted και το Tomb Raider. Καμία απολύτως. Καμία. Ξεχάστε αυτά που βλέπετε και κάνετε στο Uncharted. Είναι άλλο gameplay, άλλο στυλ τα Uncharted και τα Tomb Raider. Άλλο πράγμα. Εδώ όμως μπαίνει ένα μεγάλο στοίχημα. Το επόμενο Uncharted, το επόμενο Tomb Raider, το επόμενο οτιδήποτε αρχαιολογικό παιχνίδι, να το πω κάπως έτσι, εξερεύνησης, να το φέρω στο ίδιο κομμάτι, θα πρέπει να φέρει μια πολύ ωραία ιστορία που θα ξεπεράσει το Indiana Jones. Και δεν το λέω επειδή του βγαίνει μόνο σε Xbox, γιατί το ξέρετε όλοι πολύ καλά, ότι βγαίνει και αντίστοιχα και σε PlayStation 5. Δεν το συζητάμε κάλλιστα. Αλλά κοίταξε, αυτό το πράγμα. Τα Tomb Raider δεν θυμίζω. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή ανέβασε πάρα πολύ ψηλά τον πύχη, γιατί το Indiana Jones τι έφερε? Έφερε puzzle. Όχι δύσκολα, βατά, να το πούμε. Όσο χρειάζεται ήτανε. Όσο χρειάζεται. Γιατί είναι αρκετά, δεν είναι λίγα. Δεν μπορεί να σου βάλει μέσα τόσα puzzle και να είναι πανδύσκολα κτλ. Βέβαια όλα έχουν ανάλογα τον καθένα. Είναι puzzle βατά, αλλά έχουν το χρόνο τους για να τα βγάλεις. Κάποια πρέπει να ψάξεις, κάποια πρέπει να το πω έτσι, να σκεφτείς λίγο έξω από το κουτί. Δεν είναι δύσκολα, σαφώς και δεν είναι δύσκολα, αλλά θέλει λίγο ψάξιμο. Και ανεβάζει πολύ τον πύχη για το πώς θέλουμε τελικά να είναι τα Tomb Raider. Π.χ. ας πούμε. Να μας πει λίγο ποιος το έχει, ο Βασίλης που το τελείωσε, και μετά πάμε λίγο στα τεχνικά, άμα θέλετε, κομμάτια. Ο Βασίλης λίγο το ταξίδι που κάνεις. Δηλαδή, είναι πολύ εντυπωσιακό το πώς αλλάζεις χώρες και το ταξίδι που έρχεται σε αυτό. Δηλαδή, πας Ιμαλάια. Θα σας πω κάτι πιο απλό. Εάν καταρχήν όταν ταξιδεύουμε από τη μία πόλη στην άλλη, όταν τελειώνουμε το Βατικανό και πάμε στην επόμενη πόλη, στην επόμενη χώρα ουσιαστικά, είναι το καλό, χρησιμοποιεί το ίδιο cutscene, να το πω, όπως ήταν στις ταινίες. Με το αεροπλάνο. Εξαιρετικό, ρετρό, ναι. Ακριβώς, που κάνει τη γραμμή. Το θέμα είναι ότι από το Βατικανό έως και στην τελευταίο επίπεδο ξαφνιάζεσαι με το τι θα βρεις. Οι απεικονίσεις οι οποίες υπάρχουν σε καθεμία χώρα, θα το πω, γιατί είναι χώρα πόλη, θα το πούμε σωστά. Χώρα κάθετος πόλη. Ωραία, φτάνει σε σημείο και λες τι γίνεται. Εγώ, παιδιά, είμαι 40 ώρες, αυτό που το έχω ξαναπεί, και συνεχίζω ξανά πάλι για να το κλείσω 100%. Θα το λατρέψετε. Να από πω την πρώτη μάχη αυτό που λέγανε ότι είναι 12-15 ώρες δεν ισχύει. Είναι 12-15 ώρες άμα ξέρεις που πρέπει να πας από την αρχή. Ακριβώς. Να κάνεις τις βασικές αποστολές. Έχει side missions. Προσέξτε, είναι 12 με 18, 12 με 15 και λέω 18 ώρες, συγγνώμη. Εάν ξέρεις ότι η αποστολή, παράδειγμα, να βρεις στην πρώτη αποστολή που είναι να βρεις τη γάτα μούμια π.χ. Ωραία, ξέρεις ότι είναι εκεί, να πας να τρέξεις να την πάρεις, ότι πρέπει να κάνεις και έναν ακόμα παράλληλα άλλη μία αποστολή για να σε ξεκλειδώσει το main quest και πάει λέγοντας. Έτσι το κάνω 12 ώρες. Και φυσικά μέσα στις 12 ώρες να πούμε ότι δεν θα σε βρει κανένας να σε σκοτώσει, δεν θα κάνεις κάποιο λάθος κουμπί όταν θα κρεμιέσαι για να κάνεις το swing που λέμε με το μαστίγιο, ότι δεν θα γίνουν κάποια παραπάνω. Δεν θα είσαι ο μέγας Indiana Jones. Να πούμε και κάτι άλλο, ότι κατά την επίλυση των puzzles νιώθεις μια φοβερή ικανοποίηση. Το παιχνίδι σου μεταφέρει αυτό το feeling ότι έλυσες κάτι. Έτσι. Γιατί όταν λύνεις ένα puzzle σε αυτό το παιχνίδι, σου αποκαλύπτεται και κάτι. Και το κάνει με έναν τρόπο που νιώθεις επιβράδευση, ρε παιδί μου. Τα κατάφερα. Πάμε. Προχωράει το παιχνίδι. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Δηλαδή, σου φέρνει αυτό το συναίσθημα της εξερεύνησης, όπως είναι ο Indiana Jones. Τι κρύβεται. Πάμε. Έτσι. Αυτό το πετυχαίνει στο μέγιστο βαθμό που μπορούσε να το πετύχει η Machine Games Studio. Όχι μόνο, δηλαδή είναι το παιχνίδι το σταμέ, είναι απόλυτη επιτυχία πάνω σε αυτό που κάνει, το ότι έκανε κάτι διαφορετικό, συνδύασε το συγκεκριμένο gameplay όσον αφορά τη μάχη, τον τρόπο που κινείσαι μέσα στα περιβάλλοντα, τι μπορείς να κάνεις μέσα σε αυτά τα περιβάλλοντα και επίσης τα puzzles, η γρίφη, με τον τρόπο και την αλληλουχία κιόλας, δηλαδή από αποστολή σε αποστολή καθώς παίρνεις τα objectives, να το πω έτσι, που κάποια από αυτά είναι αλληλένδετα, έχει μια ωραία αναλλαγή το πώς είναι η γρίφη.
μπορεί να είναι ένα puzzle λίγο πιο μεγάλο, περιβαλλοντολογικό, κάποιο puzzle να είναι πιο περιορισμένο. Επίσης έχει και διάφορα πραγματάκια που χρειάζεται να ξεκλειδώσεις, κάποιες πόρτες, κάποια σεντούκια για να πάρεις πληροφορίες. Ναι. Υπάρχουν puzzle ολόκληρα δωμάτια και να θυμάστε πάντα, επειδή είναι η Indiana Jones, κάθε puzzle κρύβει και κάτι περίεργο από πίσω. Να το ξέρετε αυτό. Να είστε πάντα προετοιμασμένοι, γιατί κάθε puzzle μπορεί να κρύβει ή έναν κίνδυνο, ή έναν Γερμανό, ή μία ατάκα. Αυτά τα τρία που έχει ο Indiana Jones είναι άψογο. Να πούμε ότι στην πορεία του παιχνιδιού ο Indiana Jones κατά κάποιο τρόπο αναβαθμίζει τις ικανότητες του, αλλά δεν είναι αυτό το στυλ αναβάθμισης που νομίζουν πολλοί. Βρίσκει κάποια βιβλία τα οποία τα ξεκλειδώνει με experience points κτλ. Τα οποία σου δίνουν κάποια παραπάνω πράγματα, αλλά μην φανταστείτε ότι μιλάμε για σύστημα τύπου RPG, έτσι, καμία σχέση απολύτως. Αναβαθμίζεις τις ικανότητες σου κτλ. Και σε βοηθάει αυτό στις επόμενες αποστολές. Κάτι άλλο. Έχουν βάλει κάτι πολύ ωραίο που μου άρεσε. Το Lucky Hat. Όταν χάνετε, σας επιτρέπει να συρθείτε όπως είστε πεσμένοι κάτω, να πιάσετε ξανά το Lucky Hat στο καπέλο και σας δίνει μια δεύτερη ευκαιρία και καλά. Και είναι και ωραία η έκφραση που κάνει ο Indiana Jones στο πρόσωπό του, που σκάει το χαμογελάκι που βλέπετε στη φωτογραφία. Σκάει αυτό το χαμογελάκι κρατώντας το καπέλο του έτσι. Δηλαδή έχει εκείνο το αλατοπίπερο, ρε παιδί, πραγματικά που λες παίζω Indiana Jones, ρε παιδιά. Να πούμε όμως και λίγο είναι οι λεπτομέρειες από τις ταινίες, κάναν σοβαρή δουλειά. Κοίταξε. Βασικά δεν είναι μια δουλειά του τύπου κάντε ένα Indiana Jones, απλά το κάναμε καλά. Βάλανε μεράκι. Πραγματικά βάλανε μεράκι. Να πω εγώ κάτι. Έχει που ψυχή το παιχνίδι δηλαδή. Είναι η ατμόσφαιρα της εποχής εκείνης. Γιατί βρισκόμαστε κάπου στο 1935. 36. Είμαστε στο Μεσοπόλεμο ουσιαστικά. Είμαστε στο Μεσοπόλεμο. Να πω, επειδή εγώ αυτά τα κοιτάω πολύ στα παιχνίδια, η ατμόσφαιρα που σου φέρνει από την εποχή εκείνη, όπως το Μάφια, έτσι, το κάνει αυτό. Το Μάφια πάρα πολύ έντονα. Ήταν ίσως και τα πρώτα παιχνίδια που μου έκανε τόσο τεράστια εντύπωση. Το Indiana Jones το κάνει εξαιρετικά αυτό. Είτε τα γραμμόφωνα που έχεις και πίσω στη φωτογραφία, Γιάννη, είτε μέχρι και οι κρεμάστρες, μπορεί να είναι χαζομάρα αυτό που λέω, αλλά μέχρι και οι κρεμάστρες της εποχής εκείνης, τα πατώματα, τα ντουλάπια, όλη η ατμόσφαιρα που σου φέρνει το παιχνίδι, πώς ήταν τα αντικείμενα της εποχής εκείνης, στα φέρνει, παιδιά, πραγματικά. Θα δείτε ένα τίτλο που νομίζεις ότι όντως είσαι εσύ και βρίσκεσαι σε αυτή την εποχή. Μέσα από τα μάτια του Indiana Jones. Και το πετυχαίνει, παιδιά, εξαιρετικά. Εγώ είπα στο Βασίλη και στο Γιάννη, τύφλα να έχουν τα VR games. Πραγματικά σας μιλάω. Δηλαδή το κάνει είναι σαν πραγματικό. Εγώ έχω να πω ένα τεράστιο μπράβο για τον τίτλο, ειλικρινά, και αυτοί που θα το πάρουν και στο PlayStation πραγματικά να μην κοιτάξουν και να πούνε να κοιτάξουν να απολαύσουν τον τίτλο, γιατί πρόκειται για ένα από τα καλύτερα παιχνίδια που βγήκαν φέτος. Εγώ πιστεύω της τελευταίας πενταετίας, παιδιά. Είναι ένα από τα τελευταίας πενταετίας. Δεν είναι υπερβολή. Είναι ένα από τα καλύτερα παιχνίδια. Να πούμε καλύτερα, είναι ένα franchise που επανήλθε από τη λύθη με τον καλύτερο τρόπο. Συμφωνώ. Γιατί έτσι πάει. Γιατί ό,τι και να λέμε, Indiana Jones είχαμε να δούμε το 2003 από ό,τι θυμάμαι. Ναι. Άρα μιλάμε 21 χρόνια. Κάποιος δεν επέλεξε να κάνει αυτό το κομμάτι. Η Bethesda, Pavla Machine Games, το επέλεξε. Με έναν τρόπο που θα σας ενθουσιάσει όσο το δυνατόν, όχι, θα σας ενθουσιάσει τρομερά, θα το πω. Αφήστε τις γκρίνιες. Αν είναι Xbox, αν είναι PC, αν είναι PlayStation. Αφήστε τα όλα, αν είναι Game Pass. Είναι ένα παιχνίδι που αν το παίξεις θες να το μοιραστείς με τον δίπλα σου και ας παίζεις. Ναι. Παιδιά, πάμε εμείς στα τεχνικά, Bill. Ένα δευτερόλεπτο. Εμείς σκεφτείτε ότι με τον Γιάννη, με τον Νίκο που μιλάμε τα πρωινά και όλα, συζητάμε για το παιχνίδι. Μάλακα του λέω πρόσεξε που θα πας εκεί γιατί θα έχει αυτό. Πάει ο Νίκος και μου λέει μάλακα δεν το βρήκα. Έχει και κάποια random μέσα, random καταστάσεις, να ξέρετε. Τίποτα. Εκεί πέρα το αφήνω. Random. Για το τεχνικό. Πάμε λίγο για το τεχνικό, πάμε για τον ήχο.
Να μιλήσουμε έτσι λίγο για να πούμε για αυτά τα βασικά, να ξέρουν και τα παιδιά, ας πούμε, το πώς κινείται το παιχνίδι στο τεχνικό κομμάτι. Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο για τον ήχο. Ο ήχος του κυμαίνεται σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα. Είναι από τα καλύτερα παιχνίδια στο θέμα του ήχου, συμπιότητα και πιστότητα του ήχου. Και οι ambient ήχοι και οι μουσικές και τα voice over πεντακάθαρα και η πολύ καλή δουλειά, και η πολύ καλή δουλειά στην κατευθυντικότητα του ήχου. Είναι από τα παιχνίδια τα οποία λες ευχαριστιέσαι να παίξεις, δηλαδή από το θέμα του ήχου. Δεν μπορούμε να πούμε και πολλά πράγματα για τον ήχο. Από τα εφέ του, δηλαδή οτιδήποτε κινείται, δηλαδή βλέπεις σπάει ένα μπουκάλι, καταλαβαίνεις ότι σπάει ένα μπουκάλι και να μην το βλέπεις μέσα στο παιχνίδι, όντως λες σπάει ένα μπουκάλι και σπάει ένα μπουκάλι στο κεφάλι του αλουνού, δηλαδή εκεί που το χρησιμοποιείς, ή χτυπάς κάτι για να το ανοίξεις, να το πω έτσι. Όντως ακούς μέχρι και ο ήχος από τα λουκέτα που μπορεί να ανοίξεις, οι πόρτες, γενικά είναι παντού ζωντανό, πραγματικά, και η μουσική αναδιαστήματα και κάποια πετάγματα που κάνει η μουσική όταν περάσεις μια περιοχή, όταν σε καταλάβουνε, όταν ας πούμε θέλει να σου δείξει κιόλας με αυτόν τον τρόπο ότι κάτι έχεις μπροστά σου μεγαλειώδες και παίζει μια μουσική, ας πούμε, δεν περιμένεις απλά να παίξει ένα cutscene, δηλαδή σε προειδιάζει, σε φτιάχνει. Έχει πάρα πολλά καλά στοιχεία η μουσική του στο sound design του, να το πω έτσι, στο παιχνίδι, και έχουν χρησιμοποιήσει πολύ σωστά τον ήχο. Αυτό που είπε ο Νίκος είναι στην αρχή για τον ήχο, ότι έχει αυτή το κλασικό, σε φέρνει στην εποχή, δηλαδή εκεί που είναι ο Indiana Jones. Σε φέρνει στο 37, σε βάζει στο 37. Νιώθεις ότι παίζεις μέσα σε ταινία εποχής και νιώθεις είσαι κυριολεκτικά, δηλαδή μουσική. Ακόμα και οι προφορές των ανθρώπων, δηλαδή π.χ. στο Βατικανό. Στο Βατικανό ακούς την Καλόγρια, ας πούμε, και μιλάει στα Ιταλικά. Ναι. Ή ακούς στα αγγλικά κάποιον ή στα Ιταλικά που είναι οι φάσεις, ας πούμε. Καταλαβαίνεις ακούς διαφορετικά τον καπιτάνο, ας πούμε, που λέει ο στρατιώτης, δηλαδή έχει και έτσι καταλαβαίνεις κιόλας και πράγματα. Τα ξεχωρίζεις μες στο παιχνίδι όσο προχωράς. Εμένα από τα καλύτερα, δηλαδή από το θέμα του ήχου, ας πούμε, μου άρεσε πάρα πολύ στα puzzles. Μου άρεσε πάρα πολύ. Έλυνε σε ένα περιβαλλοντολογικό puzzle, ας πούμε, που είχες κάτι ογκώδες, ας πούμε, να μετακινήσεις με κάποιο μηχανισμό και άκουγες τον ήχο και άκουγες λεπτομέρειες τώρα, δηλαδή έχουν κάνει γρανάζια, νερό, όλα, πώς γυρνάει. Δεν είναι απλά ένας ήχος, ας πούμε, νερού. Σου έρχεται η αίσθηση ότι είσαι κάπου και χρησιμοποιείς νερό, ας πούμε, δηλαδή πραγματικά σε βάζει στην ατμόσφαιρα. Δηλαδή ο ήχος είναι καταπληκτικός. Σου βάζει όλο το περιβάλλον. Είτε είναι, είτε παίζεις, προχωράς για να προχωρήσεις την πίστα, είτε για να λύσεις το γρίφο, ο ήχος σε εγκλωβίζει. Δηλαδή, αυτό παράδειγμα, υπάρχει ένας γρίφος που είναι να βάλεις κάτι γρανάζια, να βάλεις κάτι νερά και τέτοια. Ακούς τον ήχο των γραναζιών, ακούς τον ήχο του νερού, ακούς ουσιαστικά τον companion που είναι κάποια στιγμή μαζί σας να σου μιλάει και να σου λέει π.χ. Ακόμα. Π.χ. δεν το βρήκες, ή να σου λέει παράδειγμα ο ίδιος ο χαρακτήρας να κάνει το κλασικό νομίζω ότι δεν ταιριάζει αυτό εδώ πέρα, σκεφτείτε τώρα, και όλα αυτά μαζί, όλο το ήχη του περιβάλλοντος μαζί με τους ήχους του χαρακτήρων να σε βάζουν σε άλλη κατηγορία, να σε βγάζουν εκτός πραγματικότητας και να μπαίνεις μέσα στο παιχνίδι. Αυτό είναι το τρομακτικό. Συγκριτικά και με την εικόνα που θα πει ο Νίκος, γιατί ο Νίκος το έχει πιο πολύ από μένα στο κομμάτι της εικόνας λόγω της OLED. Εγώ, εντάξει, παιδιά, το παιχνίδι, αν θέλετε να μιλήσουμε από την εικόνα και τα γραφικά, να πάμε στο επόμενο, έτσι, να προχωράμε και σιγά σιγά σε αυτό το κομμάτι. Παιδιά, εντάξει, εγώ άρτιο το είδα. Δεν έχω από τα καλύτερα παιχνίδια που έχω δει. Απλά να πούμε κιόλας τα χαρακτηριστικά του, λίγο πώς τρέχει το παιχνίδι. Το παιχνίδι τρέχει σε όλες τις εκδόσεις εξ αρχής με Ray Tracing. Το Ray Tracing το χρησιμοποιούν το χρησιμοποιούν τεχνίδες, δηλαδή το χρησιμοποιούν πολύ σωστά, χωρίς να πολύ ζορίζουν τα μηχανήματα. Σε συγκεκριμένα σημεία ουσιαστικά. Όχι, δεν χρησιμοποιείται στις σκιάσεις και τα λοιπά, δηλαδή έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά.
Το Global Illumination του παιχνιδιού είναι καταπληκτικό. Η ID Tech δείχνει τη δύναμη που έχει και την απόδοση, καταπληκτική απόδοση που έχει σαν μηχανή γραφικών. Ούτως ή άλλως, με το που ξεκινήσει, όποιος το ξεκινήσει το παιχνίδι, όπου θα το παίξει, θα το δει κιόλας. Powered by ID Tech. Θα το δει. Μετά το λογότυπο της Machine Game Studio. Τώρα, το παιχνίδι τρέχει στο Series S 1080p 60 fps με Ray Tracing. Στο Series X τρέχει κοντά, σε κάποια σημεία φτάνει και την ανάλυση του 4K, κυμαίνεται 1800 με το μέγιστο της ανάλυσης του 4K Dynamic Resolution. Κάτω από 1800p δεν πέφτει. Με Dynamic Resolution, με Ray Tracing εξ αρχής, και έκαναν κάτι πολύ ωραίο και θα ήθελα να το βλέπω από εδώ και πέρα, πραγματικά από τα στούντιο, όλα τα στούντιο. Η Machine Game Studio δεν υπάρχει περίπτωση να τρέχει. Αυτό θα τρέχει εξ αρχής, το παιχνίδι θα φτιαχτεί για 60 FPS στις κονσόλες. Μπράβο της. Και να πούμε ότι είδαμε κάτι καταπληκτικό. Και απορούμε τώρα πώς το έκανε αυτό. Παιδιά, να πούμε ότι... Εντάξει, η Machine Game είναι έμπειρο στούντιο. Πάρα πολλοί τίτλοι που χρησιμοποιούν Unreal Engine 5 πέφτουν κάτω από 1080 υπό ανάλυση για να μπορέσουν να πετύχουν Ray Tracing 60 Ποιο ανάλυση? Εδώ μιλάμε για αναλύσεις 720p. Έχουμε και εγώ και Unreal, η Frostbite, ας πούμε, που χρησιμοποιήθηκε το Veilgrad, Dragon Age Veilgrad, 540p. Από 540p να κάνει upscale και φέρνει μια θολούρα. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω πάντως είναι ότι πραγματικά είναι από τους καλύτερους, δεν είναι ο καλύτερος, γιατί έχουμε το Hellblade το 2 σαν παράδειγμα, σε γραφικά, σε απόδοση γραφικών, αλλά σαν απόδοση, για μένα είναι ο κορυφαίος τίτλος αυτής της γενιάς κονσολών. Ναι. Ακόμα και στο PC παίρνει διθυράβους για το πόσο μαλά τρέχει. Το Doom πάνω σε αυτή τη μηχανή θα τρέχει. Δεν το συζητάμε. Το θέμα είναι ότι η τεχνική που έχουν κάνει οι συγκεκριμένοι άνθρωποι και ότι οι περιοχές οι οποίες δεν είναι κοντά, είναι εκτός οπτικού πεδίου, πέφτει η ανάλυση. Δεν τη βλέπεις. Πέφτει. Υπάρχει λόγος. Οπότε χρησιμοποιεί, τι γίνεται, οι έξτρα πόροι που μπαίνουν για τον μπροστά. Τι θα δούμε. Μαζί με το VRS που υπάρχει μέσα. Ναι, έχουμε VRS και στο Series X και στο Series S. Προφανώς εννοείται ότι θα υπάρχει και στο PlayStation 5, στην έκδοση του PlayStation 5. Να πω κάτι για το PC. Στο PC, πάρα πολλοί πισάδες και οι μεγάλοι YouTubers λένε για το Indiana Jones and the Great Cycle. Βάζει τα γυαλιά η ID Tech στην Unreal Engine 5. Κυριολεκτικά βάζει γυαλιά. Το παιχνίδι native τρέχει με μια mid-range high κάρτα. Τρέχει κοντά στα 120-140 fps. Native 2K. Ultra settings με Ray Tracing. Το Ray Tracing δεν μπορείς να το απενεργοποιήσεις. Αυτή είναι η μαγιά όταν ένα στούντιο τιμάει τα μπαντελόνια του, να το πω έτσι, και σου βγάζει ένα τίτλο που τρέχει παντού άρτια. Αυτό είναι προϊόν, να το πω έτσι, το οποίο δίνεται στον πελάτη, ή παιχνίδι, να το θέσω διαφορετικά, να το πω σωστά, γιατί εντάξει δεν είμαστε και gamers είμαστε. Ακριβώς. Που δίνεται στο game και λέει, παίξ' το να το απολαύσεις. Αυτό πρέπει να γίνει ένα παράδειγμα προς μίμηση προς όλα τα στούντιο. Έτσι είναι. Δεν μιλάμε μόνο για τα internal, μιλάμε και τα external studio. Παιδιά, ξέρετε κάτι? Βάλτε τον κόλο σας κάτω και δώστε μας παιχνίδι. Έχετε τα εργαλεία, από ό,τι φάνηκε, και στο Series X. Έχετε και τα εργαλεία στο PS5 Pro που σας έδωσε περισσότερη δύναμη η άλλη εταιρεία. Άρα δεν είναι δικαιολογία να μπούμε και να πούμε ότι να υπάρχουν παιχνίδια κατώτερο από αυτό το οπτικό θαύμα. Εγώ, παιδιά, που το έπαιξα, το ξεζούμισα στο Series X λόγω εντάξει και της εικόνας. Παιδιά, αποτέλεσμα εξαιρετικό. Πραγματικά σας μιλάω, δεν υπάρχει. Οι διαχωρισμοί στα εφέ, τα γραφικά, οι αντανακλάσεις, τι να σας πω τώρα, και σε συνδυασμό με αυτή την εικόνα, νομίζω ότι έχω να δω πολύ καιρό τέτοιο τίτλο. Πραγματικά σας μιλάω.
Ναι, παιδιά, δεν είναι υπερβολή, είναι η αλήθεια. Ναι, δεν είναι υπερβολή, είναι η αλήθεια. Πείτε με νοσταλγό του Indiana Jones, πείτε με ρέτρο, είμαι και από αυτή τη άποψη, ναι, είμαι. Αλλά δεν είναι αυτό το κομμάτι. Αν αφήσουμε έξω την νοσταλγία και το κομμάτι της ρέτρο φαντασίας που. Εντάξει. Όχι, πείτε ότι το έπαιζα πρώτη φορά. Πραγματικά θα δείτε κάτι που πραγματικά θα σας αφήσει με το στόμα ανοιχτό και απορείς και λες πώς το κάνει τώρα αυτό. Πώς τεράστιες εταιρείες, στούντιο, ας πούμε, δεν μπορούν να φτάσουν αυτό το επίπεδο με τίποτα. Έδωσε πολύ μεράκι, σεβάστηκε τον τίτλο και κυρίως σεβάστηκε και το χαρακτήρα. Και όταν το κάνεις αυτό, πραγματικά βγάζεις ένα άρτιο αποτέλεσμα. Παίζεις στο Series S 60 FPS 1080, παίζεις στο Series X 60 καρφωμένο 4K Dynamic, ας πούμε, ένα τσικ πιο κάτω από 4K, εντάξει, γιατί είναι τα επίπεδα του 4K που έτσι, γιατί κάποιοι δεν το ξέρουν ότι παίζουν native πολύ κτλ. Δεν μπορείς να αγγίξεις και native δύσκολα και σε κονσόλα, άσχετα τώρα τι πουλάνε. Αλλά κάνα στο PC εννοείται ότι θα παίζει εξαιρετικά. Εντάξει, τι να πω, εγώ μέχρι εκεί που το έχω φτάσει. Είναι ένα παιχνίδι που κρατάς στο χειριστήριο και του λες του αλλού παίκτο, δες. Να τους τονίσουμε ότι και τα αρχικά review δεν είχαν φάει το Day One Patch, να ξέρετε. Το Day One Patch, μπράβο, έχεις δίκιο. 9 του μήνα, η οποία έγινε η επίσημη έκδοση. Όχι, εγώ είχα πάρει, παιδιά, είχα κάνει την upgrade version, την πήρα 3 μέρες νωρίτερα. Εγώ δεν είχα την Day One Patch, γι' αυτό και υπήρχαν και κάποια κολλήματα. Με το που έγινε Day One Patch, σχεδόν εξαφανίστηκαν. Να το λέμε και αυτό. Κάτι το οποίο υπάρχει μια. Γι' αυτό ήταν και ένας λόγος ο οποίος ψιλοκαθυστερήσαμε να το φέρουμε και το review, γιατί είδαμε, παίξαμε. Εντάξει, μπορούσα, παιδιά, κάλλιστα να σας πω, σας λέω και χύμα, είχα πει τα παιδιά, αν δεν θέλετε εσείς, θα βγω εγώ να μιλήσω, να το κάνω εγώ το review. Όχι, λέγανε τα παιδιά, θα το παίξουμε κι εμείς. Ασχέτως αν ήρθε η εταιρεία, εγώ το έχω αγοράσει. Εντάξει, για να λέμε λίγα λόγια, λέει, να αγαπιόμαστε. Εντάξει, το έχω αγοράσει και το έπαιζα από τις 6 του μήνα. Ναι, ήσουν ο πρώτος που το έπαιζα. Ωραία. Είδατε που άνοιξα κιόλας, άνοιξα live για να το δείτε όσο μπορούσα. Σας έδειξα τι περιείχε μέσα, παράδειγμα, και όλα. Ασχέτως αν το live είχε κάποια τεχνικά προβλήματα από πλευράς μου και όχι από παιχνιδιού. Παιδιά, να σας πω κάτι άλλο. Γιατί, εντάξει, πρέπει να καθίσετε να σκεφτείτε πολλά πράγματα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Στο τι θέλετε από το παιχνίδι, στο πώς θέλετε να παίξετε το συγκεκριμένο παιχνίδι και να αφήσετε άλλες μάχες πίσω. Έτσι. Πάμε να κλείσουμε και λίγο με τον έλεγχο, που είναι και τα τελευταία κομμάτια. Να πω ένα τσικ. Το AI μόνο έχει λίγο προβλήματα. Το έχετε παρατηρήσει, που πολλές φορές είναι ο εχθρός δίπλα και χτυπάς τον άλλον και απλά σφύριξε χαρούμενα μπορείς, που λέμε. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο πονάει, όχι κατά πολύ. Υπάρχουν συγκεκριμένα, κατά κύρια λόγο δουλεύει καλά το AI. Είτε μιλάμε για boss, είτε μιλάμε για στρατιώτη, είτε μιλάμε για φίλο. Εντάξει, δουλεύει πολύ καλά, πλην σε κάποια κομμάτια που βλέπετε ότι κάνει ο άλλος την περίπολο, το χτυπάς π.χ. το διπλανό και δεν παίρνει χαμπάρι. Αυτό είναι ένα πραγματικό μείον στο παιχνίδι. Ναι. Εντάξει, για να μπορέσουμε να μπούμε στον έλεγχο, που πάμε στα controls. Ναι, ναι, εγώ, παιδιά, θα σας πω κάτι. Τα controls τα βρήκα τελείως απλοϊκά. Και εγώ απλοϊκό το βρήκα και πίστευα ότι θα ήταν και πολύ πλοκό λόγω του πρώτου προσώπου. Ναι. Να το πούμε καλύτερα. Jump, crouch, αλλάζω όπλο, παίρνω medipack, χρησιμοποιώ και τίποτα παραπάνω. Και μάχη σώμα με σώμα είναι ωραία, είναι διασκεδαστικό η μάχη σώμα με σώμα. Ειδικά όταν πατάς, όταν μπλοκάρεις και κάνεις πάρει, π.χ. Ναι. Τρομερό. Όπως π.χ. θα σας το πω, υπάρχει με ένα κομμάτι μέσα που μπαίνετε μέσα και μπαίνετε σε ένα να παίξετε με στρατιώτες. Και εκεί πέρα είναι γαμάτο, γιατί εγώ εκεί μέσα έμαθα σε αυτήν την αρένα που σας δίνει δωρεάν medipacks, οπότε δοκιμάζετε τα πάντα, να μάθετε να κάνετε πάρει στον αντίπαλο. Ναι. Είναι απλό το σύστημα. Jump, crouch, stealth
ξεκλείδωμα, να ξέρετε κάτι, οτιδήποτε είναι να σηκώσετε κάποιο αντικείμενο, σας λέει σμπρώξτε πάνω το μοχλό μαζί με το α. Ναι, είναι εύκολο σε αυτό, ναι. Τίποτα. Ή το κλειδί όταν γυρνάς. Είναι ρεαλιστικό, παιδιά. Ναι, είναι ρεαλιστικό όταν πας να ξεκλειδώσεις ή πας σε κάποιες κλειδαριές που γίνεσαι μέρος του παιχνιδιού. Εκεί ο έλεγχος είναι. Έχουν πετύχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, με το βάζεις το κλειδί στην πόρτα, να σου λέει γύρνα το αριστερά ή δεξιά, ξέρω εγώ, ή κλειδωσέ και εσύ ταυτόχρονα μαζί με το μοχλό το κάνεις. Αριστερά, δεξιά. Και αυτό έτσι λίγο σπανίζει σε παιχνίδια τόσο εύκολα. Ας πούμε. Κάποιοι το κάνουν. Και τον αναπτήρα, να ανοίξει τον αναπτήρα. Ναι. Πάρε τη δάδα, ακούστε τώρα, πάρτε τη δάδα και ποιο είναι το γαμαντό. Θέλεις άναψε το με τον αναπτήρα. Δεν θέλεις. Πέρα δίπλα από έναν άλλο πυρσό αναμένο και ανάβει μόνο το. Τάκ, το ανακουμπάει. Ναι, να πούμε ότι υπάρχουν σημεία στο παιχνίδι τα οποία χρειάζεται να ανάψει να βλέπεις φως. Δηλαδή ο αναπτήρας είναι βασικό. Πρέπει να τον αποκτήσεις, ας πούμε. Ναι. Και... Δεν πνίζει, είναι μόνο γι' αυτό, να ξέρετε. Ναι. Να το πούμε έτσι. Λοιπόν, το άλλο. Νομίζω και το άλλο που μπορώ να πω ότι θα ήθελε ελαφριά διόρθωση και πιστεύω θα συμφωνήσετε είναι λίγο χάρτης. Κάποια σημεία π.χ. τι γίνεται. Εμένα δεν μ' άρεσε ο τρόπος που τον ανοίγεις. Αυτό. Τίποτα. Όχι, αυτό είναι ωραίο. Νομίζω ότι είναι λίγο... με ζορίζει. Όχι, εγώ θα σου πω κάτι. Εγώ δεν είχα θέμα εκεί. Εγώ είχα θέμα στην απεικόνηση. Δηλαδή, παράδειγμα, όταν ψάχνεις να πεις break, δεν σου λέει αν είναι πάνω ή κάτω. Ναι. Εκεί είναι, πήγαινε βρες το, ξέρω. Πήγαινε εκεί, βρες το. Δηλαδή, τι γίνεται, ψάχνεις και μετά, όταν πλησιάζεις κοντά του, το εικονίδιο αρχίζει και σου δείχνει ότι είναι και καλά κάτω από το πεζοδρόμιο, να το πω κάπως έτσι. Και ψάχνεις. Άντε ξαναπήγαινε πίσω, να βρεις την κρύπτη, να μπεις μέσα, να ελέγξεις. Είναι η σωστή κρύπτη. Σας μπερδεύει. Αλλά όταν το τερματίσετε, παιδιά, πιστέψτε με, θα το ξαναπαίξετε με απόλυτη ευχαρίστηση. Νομίζω αυτά. Σε αυτό το κομμάτι. Ο Γιάννης θέλει να πει κάτι. Ναι. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι το αναλύσαμε τελείως το παιχνίδι. Κοινώς, δηλαδή, όποιος το δει αυτό το βίντεο, θα καταλάβει, εντάξει, παιδιά, μας πείσατε, ξέρω εγώ, είναι παιχνιδάρα. Είναι παιχνιδάρα, παιδιά. Ναι, δεν το. Γιατί πολύ καλό, παιδιά. Δεν θέλω να κοροϊδέψουμε κάποιον. Πραγματικά είναι παιχνιδάρα. Δεν είναι ότι το εκθιάζουμε για να το εκθιάσουμε. Πραγματικά, όσες ώρες και να το αφιερώσετε, σέβεται το χρόνο σας αυτό το παιχνίδι και σας το επιστρέφει στο δεκαπλάσιο, γιατί είναι πανέμορφο παιχνίδι. Έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Είναι από τα πιο όμορφα παιχνίδια που έχω παίξει. Το παιχνίδι έχει ψυχή. Όντως έχουν φέρει τον Indiana Jones και παίζουμε μέσα από τα μάτια του. Έχει, να πούμε κάτι για τα cutscenes, για τις σκηνές οι οποίες υπάρχουν διάλογοι και τα λοιπά. Να πούμε και για τους άλλους χαρακτήρες. Έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Έχουν και οι άλλοι voice over artist και γενικά οι άλλοι χαρακτήρες που έχουμε, τους έχουν σαρκώσει με καταπληκτικό τρόπο. Ακόμα και οι αντίπαλοι του Indiana Jones. Υπάρχουν φοβερές σκηνές απείρου κάλους πραγματικά. Δηλαδή το ευχαριστιές, νομίζω ότι βλέπεις μια καταπληκτική ταινία Indiana Jones στα cutscenes. Ναι. Πάρα πολύ ωραίοι διάλογοι. Δεν υπήρχε κάποια στιγμή που βαρέθηκα εγώ προσωπικά. Ήθελα όντως όσο μπορώ δηλαδή και μέχρι τώρα δηλαδή όλους τους διαλόγους στα cutscenes και αυτά να κάτσω να τα απολαύσω. Δεν είναι παιχνίδι. Αυτό που μου αρέσει πάλι και έχω εκφράσει πολλές φορές την άποψή μου όσον αφορά τα cinematics games, δεν μου αρέσει καθ' αυτό ο τίτλος να βγαίνει για ένα cinematic. Και το Indiana Jones είναι από αυτά τα παιχνίδια που δεν βγήκαν για να βγουν, δεν βγήκαν για να δείξουν μια cinematic εκδοχή σε ένα video game των Indiana Jones. Καμία σχέση. Είναι full gameplayακό παιχνίδι, να το πω έτσι. Αλλά έχει και τα cutscenes που ανεβάζουν πολύ πάνω την όλη εμπειρία, πραγματικά. Διαλόγοι, τι να πω. Ναι. Θα έλεγα ότι η πρόκληση που ήρθε να ξαναφορέσουμε το καπέλο του Indiana Jones, να πάρουμε το μαστίγιο και να ξεκινήσουμε ξανά μια ωραία τέτοια φανταστική περιπέτεια, είναι μεγάλη συγκίνηση για μας που έχουμε δει τα αρχικά τίτλους. Και γενικά εγώ θα έλεγα ότι αν σας αρέσει το franchise ή αν έρχεστε από τον κόσμο του Tomb Raider ή του Uncharted ή τα συναφή, θα το βρείτε μια πολύ ωραία εμπειρία. Είναι βυθισμένη η εμπειρία μέσα σε μια μεγάλη νοσταλγία, θα έλεγα, παιδιά. Και να σας πω κάτι, η Indiana Jones, οι Machine Games
έφερε τον Indiana Jones σε αυτό που έπρεπε να γίνει, σε ένα ταξίδι που αξίζει αυτό το franchise. Μετά τις 2 τελευταίες ταινίες που δεν ήταν καλές, φέρνει μία ταινία κάθετος παιχνίδι, κάθετος περιπέτεια που θέλετε να ξεκινήσετε. Εξού και του Harrison Ford στα Game Awards που έδωσε συγχαρητήρια, ας πούμε, ο Harrison Ford, ας πούμε, που είπε, παραδέχτηκε και ο ίδιος ότι είναι ένας εξαιρετικός τίτλος. Αν ήξερα τόσο καλά δεν θα το έκανα και θα έρχομαι εγώ ίδιος, θα το έκανα μόνος. Αν ήξερα τόσο καλά θα έπαιζα. Το παιχνίδι μυρίζει νοσταλγία των πρώτων 3 ταινιών. Ναι, υπόψη όμως, υπόψη ότι δεν βασίζεται εκεί για να δείξει ότι είναι καλό. Είναι καλό από μόνο του. Τι είναι η μαγιά. Ναι, όχι. Είναι το καλό ότι, ξέρεις τι γίνεται, πήρε τα πρώτα 3 και γράφτηκε πάνω σε αυτά το στυλάκι του. Δεν πήρε να κάνει έναν Indiana Jones απλά να κυνηγάει με διπλά πιστόλια και να πηγαίνει άλλα. Δεν έκανε Indiana Jones λαθρέμπορο, contraband π.χ. Έκανε έναν άνθρωπο σωστό όπως το βλέπαμε τότε. Χαβαλετζή, με τις ατάκες, να είναι μέσα στην περιπέτεια με το μαστίγιο και φυσικά να είναι μέσα στα μπλεξίματα. Κάτι, έτσι, μια τελευταία λεπτομέρεια που θα το καταλάβει ο κόσμος το ξεκινήσει το παιχνίδι. Να πούμε ότι με το ξεκινήσει το παιχνίδι σε βάζει κατευθείαν, έχουν πάρει τους ηθοποιούς από την πρώτη ταινία Indiana Jones και τους έχουν φέρει μέσα στο παιχνίδι όπως ήτανε, κατευθείαν για να σε βάλουν στο κλίμα. Έτσι. Τι καλύτερο tutorial, παιδιά, τι καλύτερο tutorial είναι το συγκεκριμένο. Εν τω μεταξύ και ο Άλφρεντ Μολίνα που έπαιζε, πώς λέει, που μου λέει, ο ένας είναι ο Άλφρεντ Μολίνα, ο Dr. Octopus, και μου λέει ο Γιάννης, ρε, τον κατάλαβες, μου λέει. Λέω, ποιος είναι, ρε παιδιά, λέω. Ο δεξιά μου λέει είναι ο Άλφρεντ Μολίνα, ορίστε, λέω. Ναι, μου λέει ο Dr. Octopus. Ρε φίλε, τώρα θα το ξαναδώ. Ξαναείδα. Παιδιά, λέω, ναι, είναι όντως ο Dr. Octopus. Είναι πιο νέος, είναι αρκετά πιο νέος. Πιτσιρικάς. Είναι λογικά εκεί πέρα είναι 28-29 χρονών παράδειγμα. Τώρα είναι 70. Σκεφτείτε δηλαδή. Και είχα μείνει χασμά, λέω και αλήθεια. Όχι, παιδιά, οπουδήποτε και να το πάρετε το παιχνίδι αυτό, χωρίς καμία κονσόλα, χωρίς κανένα ενδιασμό, θα φορέσετε το γνωστό, θα φορέσετε το φεντόρα που λένε, το καπέλο του Indiana Jones, θα πάρετε το μαστίγιο και θα το απολαύσετε. Εγώ νομίζω ότι, παιδιά, μην ακούσετε αυτό που λένε τρίτου προσώπου και όλα. Παίξτε, δείτε περιβάλλοντα, παίξτε stealth, να δείτε πόσο όμορφο είναι. Ακούστε τον Troy Baker, δείτε τα glimpses που κάνει ο Indiana Jones και απολαύστε την ιστορία σαν να ξαναβλέπετε το 1, 2, 3. Τα πας αυτό που είπε. Ναι, έλα, και ένα τελευταίο. Μην ακούσετε ότι σας πει όλος τα puzzle είναι εύκολα. Είναι τόσο ώστε να παίξετε και να το απολαύσετε. Ναι, τίποτα παραπάνω. Να πούμε ότι το παιχνίδι κυκλοφορεί για το Xbox και το PC και θα το βρείτε στο Game Pass, έτσι, μπορείτε να το κατεβάσετε. Είναι δωρεάν. Είναι στη συνδρομή του Game Pass ή αλλιώς το αγοράζετε. Να πούμε ότι ο τίτλος δεν έρχεται σαν retail, σαν δισκάκι, έτσι, να το πούμε καθαρά, στην Ελλάδα. Μπορεί να το παραγγείλει από το Amazon. Επέλεξε η Microsoft να μην το διαθέσει στην Ευρώπη, έτσι, αλλά το αγοράζει, Βασίλη, από το Amazon μέσω... Όποιος θέλει το αγοράζει από το Amazon, το φέρνει με το κουτάκι. Ή αν θέλει, περιμένει να το αγοράσει στο PlayStation 5. Που λογικά εκεί θα έρθει retail, γιατί λόγω του Game Pass δεν το έφερε. Αυτά τα είπαμε και στο Theory, ας πούμε, το είπαμε για τη διαδικασία γιατί το έκανε και εντάξει, εγώ είπα τη γνώμη μου. Λοιπόν, νομίζω ότι κλείνουμε. Ας μας γράψει από κάτω από το βίντεο. Αν σας άρεσε και αν θα ήθελε ένα αφιέρωμα για Indiana Jones. Εγώ λέω να το κάνουμε σαν τέτοιο. Σαν μαγιά. Ένα αφιέρωμα για τις παλιές ταινίες και τα παιχνίδια του Indiana Jones. Εδώ είναι. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε την Bethesda. Να πούμε, Βασίλη, ναι. Το στούντιο του Bethesda, το κανονικό. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε και την Ave που εκπροσωπεί την Bethesda στην Ελλάδα. Ναι. Ωραία, που είχαμε αυτή τη συνεργασία για να έρθει ο τίτλος. Να ευχαριστήσουμε φυσικά
και τη Machine Head για το υπέροχο τίτλο που μας έδωσε. Machine Games. Machine Games. Τον μπερδεύω και εγώ συνέχεια. Και φυσικά, παιδιά, μην ακούσετε κανέναν, ούτε και εμάς. Παίξτε το. Η βαθμολογία είναι για άλλους. Εδώ η βαθμολογία δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Εδώ είναι, κάναμε ανάλυση. Βίντεο, δείτε τα. Θα το απολαύσετε μέχρι τελικής ρανίδα στο αίματό σας. Να το ξέρετε. Ο Βασίλης είναι άρρωστος. Παιδιά, εντάξει, εμένα όποιος είναι τον προκαλώ να μπει στο προφίλ μου να δει πόσες ώρες έχω γράψει το Indiana Jones. Τον προκαλώ, δεν έχω θέμα. Μάλιστα. Αυτά. Παιδιά, να είστε καλά. Στο Πανιδίν. Ευχαριστούμε για την παρέα. Bye. Δεν σας κουράσαμε.